Παιδιά, σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο όπου θα το λένε. Δεν ξέρω πώς το λένε. Το πρώτο βίντεο σχολιασμού. Ωραία. Και θυμάστε το παιδί στην εικόνα του. Απλά δείτε. Και με αυτό το παιδί που μιλούσα. Στο τέταρτο βίντεο που βγάλαμε. Έχει βγάλει ένα βίντεο. Το είδα εγώ. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Σαν παιδιά. Κάτσε. Συγγνώμη για την ποιότητα, δεν φταίω εγώ. Το βίντεο κολλάει πολύ. Είχα πάει το δω αυτό. Το κολλάει τέρμα. Μου στείλεις αυτό το βίντεο. Έχω πατήσει. Αν αυτό δεν έχει άλλο βίντεο. Να μπορεί να βγάλει. Είναι τόσο παιδί. Ακούγεται παιδί. Αλλά είναι στην ηλικία μου. Μέχρι τώρα δεν κολλάει. Να κολλάει λιγάκι. Σε όλο το βίντεο μερικά σημεία το κολλάει, να ξέρετε. Το 100 λεπτά είναι. Το παίρνουμε όλο το βίντεο. Επειδή την άλλη φορά είχαμε βγάλει 20 λεπτά podcast, αλλά είχε γίνει κάτι υποτυπώ του κρυφτού και δεν μπορούσατε να το αποστήσεις. Το κατέβασα και τώρα περιμένουμε να έρθει σπίτι μας για να ξανατραβήσουμε. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Ότι λύγει το κανάλι του. Το έχει ψάξει ο Χρήστος και δεν το βρήκε. Και αυτή είναι αδερφή του Χρήστου. Όχι, δεν ξέρω. Για να μην πάρετε, δεν έχει μόντας το βίντεο. Οπότε πώς το δεις ο μόντας που δεν έχει μόντας. Παιδιά, για όσοι δεν έχετε καταλάβει ποια είναι η αδερφή του Χρήστου. Ο Χρήστος, ο Ζησούλης, ο Κρυζή, όσο τον ξέρετε έτσι, έχει μια αδερφή. Αυτή η αδερφή του έχει βάλει στο βίντεο. Οκ. Για όσοι το κατάλαβαν. Για όσοι κατάλαβαν, οκ. Μ' αρέσει, έχω παρατηρήσει, ακούγεται πολύ παιδί. Τώρα λογικά φταίει ο ήχος μάλλον. Επειδή κοντά δεν ακούγεται τόσο πολύ παιδί. Όπως μπορούμε και να παρατηρήσετε, όχι τόσο πολύ. Επιθέτω το. Παιδιά, παίζει να το παρατηρήσετε και δεν παίζει να απαιτήσει άλλη μια φορά. Από ό,τι καταλαβαίνω ότι είπε. Επειδή το πήγε σε 14 λεπτά, δεν είναι αποσυμματιστό. Αν σπάκι κολλάνε και είναι γιορτά. Μέχρι να μου πάρει το quest.
Όχι, το βίντεο δεν έχει υποστεί ούτε edit ούτε τίποτα. Και τότε μου λέτε, γιατί έχεις τα βίντεο του edit. Δεν, όσο καταλάβετε αυτό, ότι ενώ τα βίντεο δεν έχει μόνο ένα για δουλειά, ενώ ότι το βίντεο, βλέπω εγώ τώρα, δεν έχει edit. Ό,τι λέει και ό,τι γίνεται στο παιχνίδι είναι ακριβώς όπως το τράβηξε. Ακριβώς. Εγώ δεν μπορώ να φέρω. Οκ. Αυτό κάηκαν τα κεφαλικά μου κύτταρα. Έχει κολλήσει. Μέσα στο βίντεο το έχει ανεβάσει πριν. Το έχει ανεβάσει δύο φορές. Δεν ξέρω γιατί το έχει ανεβάσει δύο φορές, αλλά ναι. Δεν έχω καταλάβει ιδέα. Τώρα, όταν το είδα εγώ, ήταν δύο. Τώρα να θα δει. Περνάμε αυτό. Περνάμε. Δεν είναι ωραίο. Είπα, πεις κάτι που με ειδοποιήσει τώρα, Βαγγέλη. Είναι ότι το Brawl Stars τώρα έχουν φύγει από το Brawl Stars. Νομίζω έτσι λέγεται. Το Brawl Stars νομίζω, Βαγγέλης. Δεν έχουν φύγει τα box. Πόσο. Δεν το έφερες. Απορώ γιατί το έστειλε τώρα. Και απορώ γιατί το έστειλε τώρα. Γιατί το Brawl Stars το παίζαμε πριν 3 χρόνια το πήγα εγώ, πριν 3 χρόνια. Ένα χρόνο που το είχα πει τελευταία. Ένα μήνα ή... Πριν ένα χρόνο. Δεν ήθελα να πω. Θυμάμαι εγώ είχα καεί παλιά. Όχι μετά το βαρέθηκα. Όχι, μετά το ακόμα. Δεν πήγα αυτό. Α, δεν το podcast, όταν θα έρθει στο σπίτι μου ο Χρήστος. Όσοι δεν ξέρετε το podcast, σας το είδατε. Θα ρωτήσω και αφού το έζησα τώρα, τι το έζησα. Όταν θα ανεβάσω, περιμένουμε να έρθει στο σπίτι μου ο Χρήστος και θα το ξανατραβήξουμε όλο. Ja, ja,
Για όσοι έχετε βρεθεί, για όσοι έχετε μείνει μέχρι εδώ πέρα, τελειώνει το βοθανό μας. Τρίτο λεβόθανο. 14 λεπτά ένα βιντεάκι. Κολλάει. Περνάμε. Δεν είναι ο Χρήστος. Το 11 κομμάτι, φίλε. Τι έψε? Πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγει και απλά φύγει από το κλαμπ. Okay. Μπήκε σε άλλο κλαμπ. Αυτό θα μας δείξει ένα άλλο. Να μου κλείσει sub. Νομίζω ότι λάθος. Δεν φύγω. Ναι, κλείστε λέει. Δεν το ακούσει ο Βαγγέλης. Αυτό λέει. Για να μου κλείσετε δεν είπε. Αυτό είπα παιδιά. Για να μου κλείσετε λέει. Παιδιά. Επίσης, για να ξέρετε, κλείστε μου και εμένα ένα sub. Κλείστε μου και σε μένα ένα sub για να πάρω κανένα φράγκο. Να μου κλείσετε όλοι sub. Λίγα απλά αλλάζει τα παιχνίδια. Ας δούμε το. Είσαι παιδιά. Βίντεο. Γεια παιδιά. Άρα εδώ. Ωραία. Θα κλείνουμε. Γεια σας παιδιά. Αυτό είναι ένα βίντεο που στο τέλος. Ποιο είναι το κανάλι της δεν θα μάθουμε ποτέ. Μόνο το όνομα ξέρουμε. Αν υπάρχει δεν ξέρουμε. Τότε τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Αντίο.